Ναι, ναι, τη μύτη του. Ελάτε. Ας διατηρήσω την ψυχραιμία μου. Ας δώσω τόπο στην οργή. Κατάλαβα. Δεν γίνεται τίποτα για να μιλιώσει. Όχι, φυσικά. Γίνεται. Ποιος μίλησε? Κανείς δεν μίλησε, άρχισες να λιώνεις και έχεις παραισθήσεις. Παραισθήσεις δεν έχει, παιδιά, Ψέματα. Εγώ μίλησα. Η νυφάδα του χιονιού. Πού είσαι? Εδώ, στο φως που βλέπεις. Να στο πω το μυστικό. Ναι. Για να μην λιώσεις, πρέπει να πας στο Βόρειο Πόλο. Ποιο Βόρειο Πόλο, μωρέ, ποιο Βόρειο Πόλο. Ως τα σήμερα ούτε ένας κι ο άνθρωπος δεν κατάφερε να φτάσει στο Βόρειο Πόλο. Αν το πιστεύεις από τα βάθη της χιονένιας σου καρδιάς, θα μπορέσεις σίγουρα να πας. Μην την ακούς, ξέρεις πώς έχει ξεπαστρέψει. Υπάρχει ο Βόρειος Πόλος και θα πάω να το βρω. Τι λέτε, παιδιά, να πάω? Ξεκινάω. Περπατάω. Πού πάει? Περπατάω. Τρελάθηκε. Περπατάω. Περπατάνε, βρε, ίσον άνθρωποι. Περπατάω. Περπατάνε. Άμα το βάλουνε πείσμα, κάνουνε και τούμπες. Αντίο. Γεια χαρά. Και εσύ κάτσε εδώ να σου κουτσουλάνε τα πουλιά τη μύτη. Τι είναι? Πάει, χάλασε ο κόσμος, χάλασε. Ας τολμήσει κανένα πουλί να μου κουτσουλήσει τη μύτη και τα λέμε. Όμορφος. Θέλω να ζήσεις για πάντα. Όμορφος που είναι. Τελικά μήπως βρήκατε το μπαστούνάκι μου? Για να πας στο Βόρειο Πόλο πρέπει να περάσεις από τη χώρα των Λασπάνθρωπων. Στην πολιτεία των πολύξεων ανθρώπων υπάρχει ένα κοριτσάκι που το λένε Μαριάννα. Και άμα γίνεις Λασπάνθρωπος να δεις που θα σου αρέσει η λάσπη. Πουλά όνειρα και αγοράζω αναμνήσεις. Το δικό μου κάστρο ήταν. Γιατί έφαγες το κίτρινο καπέλο σου, Θανάση? Μεγαλειότατε, πρέπει να πεις το γάλα σου. Γιατί δεν φοράς κίτρινο καπέλο? Δεν μ' αρέσει το γάλα. Έφτασε στο Βόρειο Πόλο ο χιονάνθρωπός μου. Όμορφος που είναι. Καληνύχτα, Μαριάννα. Καληνύχτα, Τουρτούρι. Καληνύχτα. Όμορφος που είναι ο Βόρειος Πόλος. Όμορφος που είναι.